Σλοβάκος ψάχνει χώρο να δοκιμάσει το πόδι του. Έχει μπει στην περιοχή με το αριστερό. Θα πλασάρει. Τι κολλάρα ήταν αυτή! Ο Στόχ βρίσκει δίχτυα ξανά. Μετά τις 6 Οκτωβρίου του 2013 βάζει το 5ο του γκολ στο πρωτάθλημα. Και τι γκολ ήταν αυτό! 1-1 για τον ΠΑΟΚ. Στην άμυνα του. Κατεβάζει ο Στόχ. Σέντρα σούτ, μοιάζει και είναι γκολ. 2-0 ο Γιαννακόπουλος. Περίμενε σέντρα, ο Στόχ έστειλε την μπάλα με πολύ φάλτσο προς την εστία του. Ο Στόχ ο οποίος σκοράρει για πρώτη φορά στο πρωτάθλημα με τον ΠΑΟΚ. Κάνει το 2-0, υπογράφει ένα εξαιρετικής ομορφιάς γκολ.